Φίλες και φίλοι, γεια σας! Το σημερινό μας βίντεο έχει τίτλο «Από τον Ιπποκράτη στις ενεργειακές θεραπείες». Η εξέλιξη της ιατρικής από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα υπήρξε ένα αξιοσημείωτο ταξίδι με σημαντική συμβολή ανθρώπων όπως ο Ιπποκράτης. Ο Ιπποκράτης, γνωστός και ως ο πατέρας της ιατρικής, έζησε στην αρχαία Ελλάδα κατά τη διάρκεια του 5ου αιώνα π.Χ. Ήταν ένας από τους πρώτους γιατρούς που απέρριψε την ιδέα ότι η ασθένεια προκαλείται από υπερφυσικές δυνάμεις και ανταυτού επικεντρώθηκε στην κατανόηση του ανθρώπινου σώματος και των φυσικών του διεργασιών. Η προσέγγιση του στην ιατρική βασιζόταν στην παρατήρηση, την τεκμηρίωση και τη λογική συλλογιστική, η οποία έθεσε τα θεμέλια για την ιατρική που βασίζεται σε αποδείξεις. Ο Ιπποκράτης τόνισε τη σημασία της παρατήρησης και της τεκμηρίωσης των συμπτωμάτων, καθώς και της αντιμετώπισης των ασθενών με συμπόνια και ενσυναίσθηση. Η ολιστική προσέγγιση του στην υγειονομική περίθαλψη, με συμπερίληψη του νου, το σώμα και το πνεύμα, έθεσε τις βάσεις για τη μελλοντική ανάπτυξη της ιατρικής επιστήμης. Στην αρχαία Αίγυπτο, οι γιατροί ήταν ειδικευμένοι στη θεραπεία τραυματισμών και ασθενειών και διέθεταν εκτεταμένες γνώσεις ανατομίας. Οι Αιγύπτιοι ανέπτυξαν χειρουργικές τεχνικές συμπεριλαμβανομένης της χρήσης ραμμάτων και επιδέσμων, καθώς και μία ακόμη βαθύτερη κατανόηση των φυτικών θεραπείων. Αυτές οι πρώιμες πρακτικές έθεσαν τις βάσεις για τις μελλοντικές εξελίξεις. Οι αρχαίοι Έλληνες λόγοι, όπως ο Γαληνός, συνέβαλαν σημαντικά στον τομέα της ιατρικής. Το έργο του Γαληνού για την ανατομία και τη φυσιολογία επηρέασε τις ιατρικές πρακτικές για τους επόμενους αιώνες. Οι Έλληνες έδωσαν επίσης έμφαση στη σημασία της υγιεινής και της εξυγίανσης και φρόντισαν για την πρόληψη της εξάπλωσης των ασθενειών. Κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα όμως, η ιατρική αντιμετώπισε προκλήσεις λόγω της κυριαρχίας των θρησκευτικών πεποιθήσεων και των δυσιδαιμονιών. Δυστυχώς, σε εκείνη την πραγματικά μαύρη πνευματική περίοδο, σημειώθηκε ίσως το μεγαλύτερο έγκλημα κατά της προόδου της επιστήμης και της ίασης της ανθρώπινης ύπαρξης. Δεκάδες βοτανοθεραπεύτριες οδηγήθηκαν στην πυρά με την κατηγορία πως ήταν μάγισσες. Στην πραγματικότητα, εκείνες οι γυναίκες ήταν οι πρώτες φαρμακοποιοί. Μαζί τους χάθηκε πολύτιμη γνώση για τη χρήση των βοτάνων σε ασθένειες που ακόμη και σήμερα διαλύουν τον πληθυσμό. Σημειώθηκε με αυτόν τον τρόπο ένα βίαιο κενό στη συνέχεια της γνώσης. Ωστόσο, η αληθινή γνώση ποτέ δεν σταματά παρόλες τις φιλότιμες προσπάθειες διαφόρων συμφερόντων και πάντα βρίσκει τρόπο να εμφανίζεται σχεδόν από το πουθενά, όσο και αν είναι κρυμμένη ή καταπιεσμένη. Οι Ισλαμιστές λόγοι μετέφεραν και διατήρησαν πολλά από τα αρχαία ελληνικά κείμενα, διασφαλίζοντας με αυτόν τον τρόπο ότι οι γνώσεις δεν θα χάνονταν. Έκαναν επίσης τις δικές τους ανακαλύψεις, πρωτοπαρώντας σε νέες χειρουργικές τεχνικές και αναπτύσσοντας τη φαρμακολογία. Στην Ανατολή όμως, είχαν επίσης δύο πολύ σπουδαίες ιατρικές. Στην Κίνα, η κινέζικη ιατρική ήταν από πάντα ένα ολοκληρωμένο σύστημα ιατρικής εφαρμοσμένης θεωρίας και πράξης και όχι απλά μία θεραπευτική μέθοδος. Αυτό συμβαίνει διότι έχει πλήρες θεωρητικό υπόβαθρο και πλαίσιο, έχει δυνατότητα πρόληψης, διάγνωσης και θεραπείας νόσων και συμπτωμάτων. Περιλαμβάνει θεραπεία με βελονισμό, βοτανοθεραπεία και διατροφή. Ο κύριος στόχος της κινέζικης ιατρικής είναι να διατυπώνει μια διάγνωση μέσω της γλώσσας και του σφιγμού όσο το δυνατόν ακριβέστερη, ώστε να αντικατοπτρίσει με ακρίβεια τη θέση της ενεργειακής ανισορροπίας και τις ρίζες της αιτιοπαθογένειας. Έχει 4.000 χρόνια καταγεγραμμένη ιστορία και βιβλιογραφία. Έχει υποστεί με την πάροδο των αιώνων βελτιώσεις στον τομέα της θεωρίας αλλά και της κλινικής πρακτικής. Δυστυχώς στη Δύση απολαμβάνουμε μόνο ένα πολύ μικρό κομμάτι της που είναι ο βελονισμός και ακόμη και αυτόν όχι σε όλη του την έκταση. Ως μεγάλο όπλο της έχει τα βότανα, τα οποία είναι χιλιάδες και παίζουν κυριολεκτικά το ρόλο των φαρμάκων, φέρνοντας την ισορροπία σε βάθος των οργάνων.
Ο φαρμακευτικός της τομέας είναι σχεδόν άγνωστος στο δυτικό κόσμο, καθώς απαιτεί πολύχρονες σπουδές, αλλά και εκπαιδευτική εφαρμογή. Η ολιστική κινέζικη ιατρική σέβεται την ακεραιότητα του οργανισμού και ποτέ δεν δημιούργησε διαχωρισμό μεταξύ μυαλού και σώματος. Η θεραπεία δεν τείνει στην αποδρομή των συμπτωμάτων, αλλά στη θεραπεία της ρίζας της ασθένειας. Λίγο πιο δυτικά της Κίνας, στην Ινδία, χιλιάδες χρόνια πριν την εμφάνιση της σύγχρονης δυτικής ιατρικής, είχαν και εκείνοι τα δεδομένα για τη σύνδεση μεταξύ μυαλού και σώματος. Οι σοφοί της Ινδίας χρησιμοποιούσαν την Αγιουρβέδα, η οποία συνεχίζει μέχρι και σήμερα να αποτελεί μια εξελιγμένη ιατρική θεραπευτική μέθοδος. Η Αγιουρβέδα είναι μια επιστήμη της ζωής, Αγιουρ που σημαίνει ζωή και Βέντα ή Βέδα που σημαίνει επιστήμη ή γνώση. Βοηθά τους ανθρώπους να παραμείνουν υγιείς και να χρησιμοποιούν στο μέγιστο τις ικανότητές τους. Οι βασικές αρχές της Αγιουρβέδα είναι πως το μυαλό και το σώμα είναι άρρηκτα συνδεδεμένα. Τίποτα δεν έχει περισσότερη δύναμη για να θεραπεύσει και να μεταμορφώσει το σώμα από το μυαλό. 3.000 χρόνια τώρα έχει ως σκοπό την επαναφορά της έμφυτης αρμονίας. Οι θεραπείες της Αγιουρβέδα περιλαμβάνουν διατροφή, άσκηση, διαλογισμό και χιλιάδες βότανα που λειτουργούν ως φάρμακα στο φυσικό σώμα, όπως ακριβώς και στην κινέζικη ιατρική. Ειδικό θεραπευτικό μασάζ, έκθεση στο φως του ήλιου και ασκήσεις αναπνοών. Η μέθοδος απαιτεί πολλά χρόνια σπουδών, καθώς διδάσκεται με τον παραδοσιακό τρόπο. Όποιος ενδιαφέρεται να γίνει γιατρός της Αγιουρβέδα, γίνεται βοηθός ενός πιστοποιημένου γιατρού για 10 με 12 χρόνια, μαθαίνοντας και παρασκευάζοντας τα βότανα και παρακολουθώντας στενά μαζί με τον γιατρό τους ασθενείς. Γι' αυτό το λόγο είναι δύσκολο να απολαύσουμε τέτοιες ιατρικές στη Δύση. Όσα σεμινάρια και να παρακολουθήσει κάποιος από εμάς στην Ινδία, ποτέ δεν θα μπορέσει να φτάσει το επίπεδο του Ινδού Αγιουρβεδικού γιατρού. Ας επιστρέψουμε τώρα στο δυτικό κόσμο και στην περίοδο της αναγέννησης που επέφερε μία αναζωπήρωση της ιατρικής γνώσης, με μία όμως διαφορά. Πλέον ο άνθρωπος αρχίζει να μην αντιμετωπίζεται ως μία ολότητα, ψυχή, σώμα και πνεύμα, αλλά περισσότερο ως φυσική, υλική ύπαρξη και μόνο. Προσωπικότητες με επιρροή, όπως ο Ανδρέας Βεσάλιος, αλλά και ο Βίλιαμ Χάρβεϊ, αμφισβήτησαν τις μέχρι τότε πεποιθήσεις ακόμη και για την ανατομία μέσω νέου τρόπου ανατομών και λεπτομερών απεικονίσεων. Την εποχή αυτή αναπτύχθηκε επίσης η τυπογραφία, η οποία επέτρεψε την ευρεία διάδοση των ιατρικών γνώσεων. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου άρχισε να ακμάζει ο τομέας της φαρμακολογίας με την ανακάλυψη νέων φαρμάκων και θεραπείων, οι οποίες όμως όλες είχαν πλέον ως στόχο μόνο το σύμπτωμα και όχι την αρχική αιτία μιας ασθένειας. Ο 19ος και ο 20ος αιώνας υπήρξαν μάρτυρες μεγάλων εξελίξεων στην ιατρική. Η ανακάλυψη της αναισθησίας έφερε επανάσταση στη χειρουργική. Η μικροβιολογία αναδύθηκε ως νέος τομέας με ανακαλύψεις όπως η θεωρία των μικροβίων του Λουί Παστέρ, η οποία ανάδειξε τη σύνδεση μεταξύ μικροοργανισμών και ασθενειών. Οδηγηθήκαμε σε νέες τεχνικές αποστήρωσης, αλλά και στην ανάπτυξη δοκιμασμένων εμβολίων που πραγματικά στο παρελθόν έσωσαν εκατομμύρια ανθρώπων στον πλανήτη. Τον τελευταίο καιρό, η ιατρική έρευνα έχει επικεντρωθεί όλο και περισσότερο στη γενετική και την εξατομικευμένη ιατρική. Η κάπως καλύτερη χαρτογράφηση του ανθρώπινου γονιδιώματος έχει ανοίξει νέες δυνατότητες για την κατανόηση των ασθενειών σε μοριακό επίπεδο. Η τεχνολογία παίζει σημαντικό ρόλο στην πρόοδο της ιατρικής με καινοτομίες όπως οι τεχνικές απεικόνησης και η ρομποτική χειρουργική να βελτιώνουν τη διάγνωση και τις θεραπευτικές επιλογές. Και να είμαστε λοιπόν πάλι σε ένα κομβικό σημείο. Ενώ η γνωστή σε όλους μας ιατρική συνεχίζει να καλπάζει με μεγάλους ρυθμούς, συνεχόμενα σε νέες ανακαλύψεις, από την άλλη αναδεικνύεται όλο ένα και περισσότερο ένα μεγάλο κενό. Η κλασική ιατρική ασχολείται καθαρά με τη θεραπεία του συμπτώματος σε όλα τα επίπεδα και με όλους τους τρόπους.
δεν έχει κατευθυνθεί σχεδόν καθόλου ως προς τον αρχικό της ρόλο που είχε, αυτό το ρόλο που έθεσε ο Ιπποκράτης και που είναι η αναζήτηση της αρχικής αιτίας μιας ασθένειας πριν εμφανιστεί το σύμπτωμα. Και εδώ είναι που στις μέρες μας ένα νέο είδος ενεργειακής ιατρικής έρχεται για να συμπληρώσει με τον καλύτερο τρόπο τα πράγματα όπως τα γνωρίζουμε σήμερα. Η πρώτη ενεργειακή ιατρική εμφανίζεται στα τέλη του 1800 με την είσοδο του Ρέικι στην υπηρεσία του ανθρώπου. Ο ιαπωνικής καταγωγής, Dr. Usui, συνδέθηκε ο ίδιος με ένα φάσμα συχνοτήτων της κοσμικής ενέργειας και μέσα από ένα εκτεταμένο πείραμα που μπόρεσε να κάνει σε ένα ίδρυμα απόρων στην Ιαπωνία, εφάρμοσε για πρώτη φορά στο σύγχρονο κόσμο τον ενεργοπληροφοριακό ηλεκτρομαγνητισμό ως μέσο συνολικής ίασης. Αυτός ο τρόπος θεραπείας, μέσω της κατευθυνόμενης ενέργειας δηλαδή, μοιράστηκε στον πλανήτη και έφερε νέα γνώση και βοήθεια στον άνθρωπο μέχρι και τη δεκαετία του 80. Ακριβώς εκείνη την περίοδο κάνει την εμφάνισή του ένα νέο, επαναστατικό, διευρυμένο και απολύτως επιστημονικό σύστημα. Η κοσμοενεργειακή θεραπευτική. Στο Ουσμπεκιστάν της Σοβιετικής Ένωσης της Ρωσίας σημειώθηκε πραγματικά μία αληθινή επανάσταση. Η μέθοδος που ανακάλυψε στο Διαστημικό Κέντρο Ερευνών ο ιατρός Βλαντιμίρ Αλεξάνδροβιτς Πετρόφ βασιζόταν στη μοναδική ενεργειακή αρχή. Ο άνθρωπος αποτελείται από το φυσικό αλλά και το ηλεκτρομαγνητικό ενεργοπληροφοριακό του σώμα και αυτά τα δύο συστήματα είναι ένα και είναι αλληλένδετα. Ανακαλύπτει 2.000 θεραπευτικές ενεργοπληροφοριακές συχνότητες οι οποίες βρίσκονται στο περιβάλλον και συνεχώς τροφοδοτούνται από μία σημαντική πηγή εκτός του γήινου μορφογενετικού πεδίου ή αλλιώς μάτριξ, ενώ διεισδύουν στην ατμόσφαιρα μέσω του ήλιου και των συνεχόμενων εκλάψεών του. Καταφέρει να συνδέσει απευθείας τον άνθρωπο με τις συχνότητες αυτές και ο θεραπευτής γίνεται ο ίδιος το μέσο μεταφοράς. Ο Πετρόφ εκτελεί ένα εκτεταμένο πείραμα σε 10.000 άτομα και βεβαιώνεται πως κάθε πρόβλημα σωματικής και ψυχικής υγείας προέρχεται αρχικά από ένα μπλοκάρισμα, ένα βραχικύκλωμα που έχει δημιουργηθεί στον ηλεκτρομαγνητικό κόσμο, στο ηλεκτρομαγνητικό ανθρώπινο πεδίο. Ανακαλύπτει πως από τη στιγμή που μπορέσεις να διαλύσεις το βραχικύκλωμα αυτό, επαναφέρεις το ανθρώπινο κύκλωμα στην ενεργειακή του ροή και 90% φορές εξαφανίζεις και το σύμπτωμα από το φυσικό κόσμο. Οργανώνει με επιστημονικό τρόπο και πρωτόκολλο αυτή τη νέα θεραπευτική μέθοδο. Από τότε, οι μαθητές και συνεχιστές της πορείας του αναλαμβάνουμε να τη διαδώσουμε είτε από τη θέση του δασκάλου είτε από τη θέση του θεραπευτή και να την προσφέρουμε στην ανθρωπότητα ως μια νέα, συμπληρωματική, εξαιρετικά βοηθητική, αυλαβή και χωρίς παρενέργειες λύσεις στα ζητήματα που τον απασχολούν. Ολοκληρώνοντας και αυτό το βίντεο, μπορούμε να καταλήξουμε σε ένα πολύ ευχάριστο συμπέρασμα. Ο άνθρωπος έχει πλέον στα χέρια του σπουδαίες ιατρικές από το παρελθόν, όπως είναι η κινέζικη ιατρική και η αγιουρβέδα, αλλά και σπουδαίες λύσεις από το παρόν, όπως είναι η κλασική ιατρική και κυριολεκτικά από το μέλλον στο παρόν, τις άειλες τεχνολογίες των ενεργειακών θεραπείων με κορυφαία μέθοδο την κοσμοενεργειακή θεραπευτική. Εσείς τι πιστεύετε για όλα αυτά? Αισθάνεστε μετά από όλη αυτή τη γνώση πως τώρα μπορεί να είστε πιο χαρούμενοι και ότι έχετε περισσότερες λύσεις για τα ζητήματα που σας απασχολούν ή μπορούν να σας απασχολήσουν στο μέλλον? Γράψτε μας την άποψή σας, μας ενδιαφέρει πολύ και μοιραστείτε μαζί μας και αν έχετε κάποια ανάλογη εμπειρία. Μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά. Να κάνετε δηλαδή like, εγγραφή όσοι δεν το έχετε κάνει, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις, να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται και να χαμογελάτε όσο περισσότερο μπορείτε, γιατί αυτό κάνει πραγματικά το περισσότερο καλό από οτιδήποτε άλλο.